Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Προεδρία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, καθώς και το ΟΔΙΟ Άνω Πόλης Θεσσαλονίκης. Ήμασταν και χθες μαζί. Χαιρόμαστε διότι οι φίλοι δικηγόροι των Αθηνών, πέραν των καθαρώς επαγγελματικών δραστηριοτήτων, βρίσκουν τον χρόνο και τη διάθεση να ασχολούνται και με τη μουσική, με την τέχνη, με πνευματικότερα πράγματα. Είστε άξιοι συγχαρητηρίων. Τα νομικά, η δικηγορική, είναι το επάγγελμά σας. Η μουσική είναι ο εθελοντισμός σας. Όταν ήμουν φοιτητής στη Ρώμη, εξεδόθη ένα βιβλίο από ένα καθολικό ιερωμένο της Αμερικής, το οποίο είχε τίτλο «Ex Oriente Lux, ex Occidente Lex», δηλαδή εξ Ανατολών το φως και εκ Ισμών ο νόμος, λέξ. Εσείς συνδυάζετε και τα δύο. Επειδή όμως είστε άνθρωποι της Ανατολής, εκπέμπετε πώς. Χθες μας τραγούδησαν οι φίλοι μουσικοί από τη Θεσσαλονίκη, μας τραγούδησαν την Ανατολή, το μεγαλείο της Ανατολής και είπαν, λένε τα λόγια του τραγουδιού, Ανατολή, Ανατολή, είμαστε δική σου φυλή. Όλοι μαζί απόψε είμαστε Ανατολή και εσείς με την τέχνη σας, με τη μουσική σας, με την αγάπη με την οποία ήρθατε στο μικρό νησί μας, μας φέρατε φως, μας φέρατε αδελφοσύνη, μας φέρατε καλοσύνη και όλα αυτά λάμπουν στα πρόσωπά σας. Σας ευχαριστώ.